Επόμενοι παίκτες ο Μάριος και ο Γιώργος Γρανιώτης. 3, 2, 1. Έφυγαν οι δύο παίκτες πάνω στη σχεδία σε έναν ακόμα αγώνα που από ό,τι φαίνεται είναι και αυτός ένα δυνατό ντέρμπι ανάμεσα στις δύο ομάδες. Οι δύο παίκτες θα φύγουν από την σχεδία και βρίσκονται μέσα στο εμπόδιο με τα σκοινιά. 8-7 μπροστά οι διάσημοι. Παραλίγο να πέσει ο Μάριος, όντως θα πέσει κάτω. Ο Γρανιώτης έχει πάρει το προβάδισμα, ο Μάριος δυσκολεύεται στην καρέκλα, έχει κάτσει αρκετά άτσαλα. Θα καταφέρει όμως να φτάσει στην άλλη πλευρά. Ο Γρανιώτης έπαθε κάτι αντίστοιχο την προηγούμενη φορά που αγωνίστηκε, τώρα έτυχε ο αντίπαλος του να πάθει κάτι αντίστοιχο. Ο Μάριος όμως συνεχίζει και αυτός, θα φτάσει μέχρι τον τερματισμό και ο Γρανιώτης έχει κάνει ένα λάθος και δίνει τη δυνατότητα στο Μάριο να φτάσει και αυτός στο ίδιο σημείο. Ο Μάριος μάλιστα θα βάλει πρώτο στη δική του μπάλα, τώρα βάζει και ο Γρανιώτης στο 8-7. Από μία μπάλα πρέπει να βάλουν οι παίκτες. Ο Μάριος κάνει ένα λάθος, τώρα ο Γρανιώτης έχει το προβάδισμα. Χάνει και ο Γιώργος στη δική του μπάλα. Μάριος και Γρανιώτης έχουν μία μπάλα ακόμα για να πάρουν την νίκη. Ο Μάριος είναι κοντά, θα βάλει την μπάλα και θα κάνει το 8-8. Πάμε εδώ Μάριος, πάμε. Έλα!